ότι δεν ξέρετε καμία ταινία η οποία σας αφορά τη δουλειά σας. Είτε όταν είσαστε εδώ, είτε όταν βγείτε από αυτό το σπίτι, πρέπει να πάτε σε ένα βιντεοκλαμπ, γιατί δεν επιτρέπεται, κορίτσια της γενιάς σας, που έχετε από 10 ετών το ίντερνετ στα χέρια σας, να μην έχετε δει αυτές τις ταινίες. Είσαστε λοιπόν απαράδεκτες. Θέλω να μου πείτε έναν διεθνή σχεδιαστή που ξέρετε. Michael Kors. Ξέρεις ποιος είναι ο Michael Kors? Ναι, ναι. Από πού είναι ο Michael Kors? Ο Michael Kors είναι Αμερικάνος. Δηλαδή, οι γυναίκες που ζητάει είναι Αμερικάνες, γελαστές, commercial, εμπορικές και φρέσκες. Αυτός είναι ο Michael Kors. Δεν αρκεί να ξέρεις το όνομα, Ευαγγελία, πρέπει να ξέρεις τι πρεσβεύει αυτός ο σχεδιαστής. Συντορέλα, πες μου ένα σχεδιαστή. Giorgio Armani. Ποιος είναι ο Giorgio Armani? Είναι ένας άντρας που σχεδιάζει ρούχα πιο πολύ με αντρικό ύφος, κουστούμια. Έλενα, πες μου ένα σχεδιαστή. Τζον Γκαλιάνο. Από πού είναι ο Τζον Γκαλιάνο? Είναι Άγγλος. Τι σχεδιάζει ο Τζον Γκαλιάνο? Πολύ φευγάτα ρούχα, πολύ εντυπωσιακά. Τα ρούχα του Τζον Γκαλιάνο δεν είναι φευγάτα. Έχουν άποψη και έχουν γεωμετρία και είναι πολύ ψαγμένα και πολύ φιλοσοφημένα. Ο Τζον Γκαλιάνο σχεδιάζει θεατρικές συλλογές για πολύ ιδιαίτερες στιγμές του Hollywood, του κόκκινου χαλιού και πραγματικά θεατρικές εμφανίσεις. Georgia, πες μου ένα σχεδιαστή. Stella McCartney. Ποια είναι η Stella McCartney? Είναι η κόρη του φημισμένου από τους Beatles. Paul McCartney. John McCartney. Και τι κάνει η Georgia, η Stella McCartney? Σχεδιάζει ρούχα πιο chic, πιο βραδινά. Στο περίπου το έχεις. Είναι μια σχεδιάστρια πάρα πολύ μοντέρνα και πολύ εξελιγμένη και περιγράφει μια φίνα, minimal, αφαιρετική γυναίκα, αλλά πάρα πολύ σεξ, με πολύ βαθιά ντεκολτέ κτλ. Είναι πολύ σημαντικό να το ξέρετε αυτό. Ειρήνη, θέλω να μου πεις να σχεδιαστεί ξένο. Πολατόφ. Πολατόφ. Ο Πολατόφ έχει πεθάνει και είναι Έλληνας. Τζανάν, πες μας έναν σχεδιαστή ξένο. Alexander McQueen. Ποιος είναι ο Alexander McQueen? He's a designer. Was a designer. He died recently. Πέθανε πρόσφατα. His clothes were more theatrical, more extreme. And he has worked in Dior. Μπράβο σου. Λοιπόν, ο Alexander McQueen λοιπόν ήταν ένας θρύλος του design. Δεν ήταν απλά ένας σχεδιαστής. Έχετε ταινίες να δείτε, βιβλία να διαβάσετε, περιοδικά να ανοίξετε και να καθίσετε να δείτε και στα credits ποιος είναι ποιος, τι κάνει και τι πρεσβεύει.